Hey yo. Σοφίκη του 2015 στο τελείωμα ξανά, πόνο στο παραπέντε. Ακούς τον τάγμα να τα πολύ δυνατά, παραγγελία από την πόρτα και τα δίνει σταθερά. Βλέπεις εδώ τον τύπο με τα τυλιχτά, έχει καματζωθεί πίσω από τα χαρτιά. Και πάλι πόνο, πάλι του σπορώνω, πάλι για λουκάικα και μπέικον τα χώνω. Yo, με το Μιχάλη Σοφίκη στο ρυθμό να τραβάει βιντεάκι, να τα χώνω πάλι εδώ. Και το γουστάρω δυνατά. Μάγκα ακούς τώρα τι παίζει χαλαρά. Εγώ 50 τόνους μάγκα έχω ένα να. Είναι ένα σάντουιτς μεγάλο αντεγιά. Κοίτα εδώ μεγάλε μία καρδιά που τη σκίζει στα δύο ένα σουβλάκι τώρα χαλαρά. Πόσο και πάλι τώρα μάγκα Σοφικίτη. Παραγγελία τώρα να στα φέρουμε στο σπίτι. Yo! Και γουστάρω στο ρυθμό που είναι ο μαέστρος, έλα λίγο να σε δω. Σήκω μπρος, κάπου έχει εδώ σκύψει. Τώρα μεγάλη θα επέτει και η σύψη. Και πάλι χώνεται πάλι στο ρυθμό. 1, 2, 3 Σοφικίτης για να πάω μπρο. Yo!